πραγματικά, τι βελτιώθηκε στη ζωή σου. Γιατί πολλοί λαλούν δεν αναπλάθονται κύτταρα, παίρνουν τα φάρμακα της άνοιας και ως εκεί είναι. Όμως με την νευροδιαμόρφωση, with neuromodulation for dementia, τι βελτιώθηκε. Βελτιώθηκα 80% περίπου, βελτιώθηκα πάρα πολύ από ό,τι ήμουν. She believes 80%. Επειδή είναι υποκειμενικό το 80%, δεν έχουμε αξιολογήσεις που κάνουμε, τι σημαίνει βελτιώθηκε. Πες μου πρακτικά πράγματα. Practical things, daily things, καθημερινά. Συγκεντρώνομαι περισσότερο. Τούτο είναι 100%. This is 100. Now she can concentrate, focus. Μπορώ να δουλέψω χωρίς φόβο, γιατί είχα ένα φόβο ότι θα κάνω λάθος. Now she can work. Αλλά στο σπίτι σου, ναι, βρίσκω τα πάντα. Δεν γνώριζα που ήταν. Τέλος πάντων. Τώρα όμως τα θυμάμαι όλα. Now she remembers everything. Είμαι πολύ καλά. She's very well. Το διήγημα. Ήρθε σήμερα. Πώς είναι? Την πρώτη φορά που ήρθα εδώ, πιστεύετε ότι ήρθα 100 φορές, δεν πέρασα από το δρόμο, δεν τα έβρεσκα. She passed through this road at least, she said 100, maybe it's not 100, at least 5 times, and she could not find the clinic. Σήμερα πώς ήρθες? Σήμερα ήρθα με κλειστά μάτια να πούμε. Today she came with closed eyes. Είμαι τόσο χαρούμενη που βρήκα τον δρόμο αμέσως, γιατί μιλούμε, είχα στη συνέχεια ένα στρες ότι μήπως πάω λάθος δρόμο, She used to in the past have constant stress because she used to have problem with temporal location. So, συστήνεις την νευροδιαμόρφωση για τον κόσμο που πάσχει από άνοια ή μορφής άνοια? Ανεπιφύλακτα, εγώ συστήνω, χωρίς φάρμακα, χωρίς παρενέργειες των φαρμάκων, να χρησιμοποιάς μόνο ένα μηχανάκι. Πιστεύω είναι το καλύτερο. She believes it's one of the best treatments right now without the side effects of medication. Προχωρούμε. Η ομάδα είσαι ευχαριστημένη με την ψυχιάτρο μας, με τους νευρολόγους μας, ως Sozo Brain Center. Ως ομάδα όλοι είναι μια χαρά, είναι πολύ καλοί άνθρωποι. So she's very happy.